Πάμε να δούμε πως το να μείνεις εαυτός σου στη δημιουργία περιεχομένου μπορεί να σου κλείσει την επιχειρήση. Βλέπω πάρα πολύ κόσμο τις μέρες όταν δημιουργά βίντεο καμπάνιες για την επιχειρήση του να μην κάνει ο εαυτός του μπροστά στη κάμερα ή να μην είναι άνετος. Το πράγμα είναι πολλά μεγάλο λάθος και ο λόγος είναι ότι ο κόσμος το πράγμα όταν βλέπει το βίντεο σου καταλαβεί το. Το θέμα ποιο είναι ότι τούτος ο κόσμος ο οποίος ένιωθε άνετα μπροστά στη κάμερα μπορεί να έχει καλά νούμερα, αλλά ο λόγος ο οποίος έχει καλά νούμερα είναι επειδή ο κόσμος δεν το βλέπει επειδή επικοινώνησε κάτι σωστά για το μια αξία, αλλά επειδή κοροϊδεύει τον για το πώς ευκήγε μπροστά στη κάμερα και το πώς φαίνεται. Δηλαδή, μπορεί να βάλεις ένα μικρό παιδάκι να μιλήσει στη κάμερα, αλλά να μην νιώθει άνετα. Τούτον πρέπει να το κάνεις practice ξανά και ξανά και να το βγάλεις μόνο όταν νιώθει άνετα. Γιατί αν δεν νιώθει άνετα, ο κόσμος δεν θα το καταλάβει. Και έτσι, ο κόσμος να βλέπει τα βίντεο σου μόνο και μόνο απλά για να κοροϊδέψει στην ουσία ή να γελάσει με το παιδάκι, να σπένει με κάποιον ο οποίος είναι άνετος μπροστά στη κάμερα και μπορεί να πει κάτι λάθος. Άρα, πριν βγείτε μπροστά στη κάμερα και πριν δημιουργήσετε περιεχόμενο για την επιχειρήση σας, πρέπει να νιώθετε άνετα και να το κάνετε practice. Οπότε, το να μιλάς μπροστά στη κάμερα και να είσαι αυτό σου και να νιώθεις άνετα είναι κάτι το οποίο όλοι οι οποίοι θέλουν να χτίσουν έναν long term branding για την επιχειρήση τους πρέπει να το κάνουμε practice. Όλοι μας πρέπει να κάνουμε το πράγμα.